και ούτω καθεξής. Αλλά αυτό, αγαπητοί φίλοι και φίλες, τι δείχνει? Δείχνει την ολομέτωπη επίθεση, δείχνει την αλληλεγγύη μεταξύ τους και δείχνει και τη σημασία του αποτελέσματος των ελληνικών εκλογών. Τη σημασία και των ευρωεκλογών και τη σημασία που θα έχει, που θα τους χαλάσει όλες αυτές τις ισορροπίες και τις υποτέλειες, μια κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και μια άνοδος των δυνάμεων της αριστεράς και της ανατροπής αυτών των πολιτικών. Γι' αυτό ήρθε αυτός. Αλλά αυτά τα στηρίγματα ούτε αυτόν θα κρατήσουν, ούτε το Σαμαρά θα κρατήσουν. Αλλά και εδώ καλείται πάλι ο ελληνικός λαός να δώσει απάντηση σε αυτόν τον κύριο που θέλει να μας πει ποιο θα ψηφίζει ο Έλληνας πολίτης παραβιάζοντας το Σύνταγμα, αν θέλετε και την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, και να υποδεικνύει ποιο θα βγάζει πρωθυπουργό τούτος εδώ τόπος. Αλλά είναι η ευθεία επίθεση που είπαμε στη λαϊκή κυριαρχία. Επομένως, αυτό που ζητάμε σήμερα είναι να γίνει σεβαστή η λαϊκή κυριαρχία. Δηλαδή η ψήφος και η εντολή του λαού. Το success story τέλειωσε. Το πλεόνασμα, τα βγήκαμε στις αγορές, το μέρισμα με το έτσι όπως το κάναν, δεν υπάρχει κανένα περιθώριο. Αυτό που κάνουν τώρα είναι να ξαναφοβίζουν τον κόσμο. Τα λέει με ακραία γλώσσα ο κύριος Πάγκαλος, αλλά τα λένε με πιο κομψή γλώσσα και οι δύο συγκυβερνώντες που βλέπουν ότι καταραίουν. Ενώ δεν δέχονταν ότι είναι κρίσιμες αυτές οι εκλογές, θα κριθεί η μακροημέρευση των πολιτικών και της κυβέρνησης, στη συνέχεια, καταλαβαίνοντας το κακό, ξαναμπήκαν στον εκφοβιστικό τρόπο. Ο ένας λέει η ελιά θα βγει, άμα δεν ψηφιστεί, ο άλλος λέει άμα δεν είναι σταθερότητα, ο Τσίπρας είναι τυχοδιώκτης και ούτω καθεξής. Αγαπητοί φίλοι, απευθύνομαι πάλι στους φίλους που ενδεχομένως το 2012 από τέτοιους εκφοβισμούς ότι θα τους πάρουμε πορτοφόλια, σπίτια κλπ. Δεν ψήφισαν το ΣΥΡΙΖΑ γιατί θα τους τα έπαιρναν. Τώρα δεν νομίζω ότι έχουν κανένα λόγο να φοβούνται γιατί τους τα έχουν πάρει. Πρόθεση δεν είχε ο ΣΥΡΙΖΑ να πάρει, επομένως μαζί. Και αυτούς που κάθονται στον καναπέ, θα έλεγα λίγο ειρηνικά, μη σηκωθούν, θα τους πάρουν και τους καναπέδες, γιατί τα σπίτια έχουν επιτεθεί. Λοιπόν, σηκωθείτε από τους καναπέδες. Αφήστε αυτά που θέλουν να σας φοβήσουν. Θυμηθείτε ότι σας εξαπάτησαν και σας πρόδωσαν, λέγοντάς σας ότι θα διαπραγματευτούμε σκληρότερα. Θυμηθείτε ότι αν επιβιώσουν από αυτή την οργή του λαού, θα πούνε ευχαριστούμε πολύ, άρα σας άρεσαν αυτά που κάνετε και θα συνεχίσουμε, και που έρχεται, όπως αναλύθηκε, για να μην σας κουράζω περισσότερο, το μεσοπρόθεσμο που περιλαμβάνει μείωση των συντάξεων, μείωση των εργασιακών δικαιωμάτων, νέους πληστηριασμούς, ιδιωτικοποίηση των επιχειρήσεων. Δεν πάει να ψήφισε ο λαός της Θεσσαλονίκης, ας το πούμε, κατά της ιδιωτικοποίησης του νερού. Σήμερα πήγαμε περιοδεία στην ΕΙΔΑ. Τα σχέδια υπάρχουν. Και αυτό θα συνεχιστεί δίχως δεύτερη κουβέντα. Το λένε με τον ένα τον άλλο τρόπο, το κρύβουν τώρα. Επομένως, είναι κρίσιμες οι εκλογές, γιατί πρέπει να λυθούν τα μεγάλα προβλήματα που δημιούργησε η πολιτική του μνημονίου. Τι θα γίνει με το χρέος, τι θα γίνει με την ανεργία, τι θα γίνει με την παιδεία, τι θα γίνει με την υγεία, τι θα γίνει με το μέλλον των παιδιών. Αυτά κρίνονται. Αυτά κάνουν κρίσιμες αυτές τις ευρωεκλογές. Όπως και να τις πει κανείς, δημοψήφισμα, κρίσιμη πολιτική αναμέτρηση. Κρίνονται πώς θα λυθούν τα προβλήματα που δημιούργησαν αυτές τις πολιτικές και πώς δεν θα επιβραβευτούν πολιτικές που θα κλιμακώσουν την επίθεση, την εξαθλίωση, την αναξιοπρέπεια αυτού του λαού. Γι' αυτό το μήνυμά μας είναι πατριωτικό. Ωραία τώρα πήγε. Τα είχαμε κανονίσει λίγο με την ώρα εδώ. Λοιπόν, χτύπησε η καμπάνα. Πατριωτικό το μήνυμα. Δημοκρατικό το μήνυμα. Δημοκρατικό γιατί σε αυτόν τον αγώνα και βλέποντας και τα αποτελέσματα πρέπει και να τιμωρηθεί και να αποδοκιμαστεί το μνημονιακό μπλοκ, πρέπει να συντριβεί και το νεοφασιστικό, νεοναζιστικό μόρφωμα. Οι φίλοι που από τις φτωχές συνοικίες λόγω του μνημονίου και της ανεργίας νομίζουν ότι αυτός είναι ο δρόμος, δεν είναι αυτός ο δρόμος. Δεν είναι αυτός ο δρόμος. Ο δρόμος είναι να παλέψουμε μαζί, να ακυρώσουμε τις μνημονιακές πολιτικές που αποτελούν το θερμοκήπιο νεοφασιστικών, νεοναζιστικών μορφωμάτων και που αποτελούν εφεδρεία του μνημονιακού μπλοκ για τη συνέχιση αυτών των σκληρών νεοφιλελεύθερων πολιτικών. Είναι δική μας υποχρέωση. Την έχουν την απάντηση. Έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα. Η ενίσχυση του ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να δώσει απάντηση και σε αυτό το πράγμα. Και ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι μια ενισχυμένη παρουσία του ΣΥΡΙΖΑ από φίλους που δεν
συμφωνούν με όλα, από φίλους που ενδεχομένως δεν μας ψήφισαν στον πρώτο γύρο, θα είναι ένα μήνυμα ευρύτερο και δημοκρατικό και πατριωτικό. Και ταυτόχρονα μαζί θα αλλάξουμε την πορεία του τόπου. Μαζί θα βάλουμε διαφορετικά τα πράγματα. Μαζί θα μπορέσουμε να χαμογελάσουμε όλοι. Μπροστά λοιπόν σε την κρίσιμη μάχη επαναβεβαιώνουμε για άλλη μια φορά την απόφαση του ΣΥΡΙΖΑ να συγκρουστεί με αυτές τις πολιτικές, να ζητήσει τη διαγραφή μεγάλου μέρους του χρέους αν είναι δυνατό όλο. Έχουμε το δίκαιο, το νόμο, την ιστορία με το μέρος μας. Η διαιώνιση του προβλήματος του χρέους δεν είναι πρόβλημα μόνο για την Ελλάδα, είναι πανευρωπαϊκό πρόβλημα. Και εδώ θα θυμίσουμε και το χρέος των εταίρων της Μέρκελ που κλαίει υποτίθεται για τις θυσίες του ελληνικού λαού, ότι έχει υποχρέωση και αυτή και η Ευρώπη να τακτοποιήσουν το κατοχικό δάνειο και τις αποζημιώσεις από τις γερμανικές καταστροφές. Γιατί και αυτό χρέος είναι. Χρέος και πρέπει να ρυθμιστεί και δεν είναι μόνο η οικονομική πλευρά. Γιατί θα ακυρώσουμε τα μνημόνια, διότι αυτό που λένε τέλος τα μνημόνια δεν ισχύει. Τέλος τα μνημόνια δεν σημαίνει πως σταματάει η ανεργία, δεν σημαίνει πως σταματάει η λιτότητα, δεν σημαίνει πως σταματάνε η ελαστικοποίηση των εργασιακών σχέσεων. Άλλοι νόμοι που θα ακυρώνουν τα μνημόνια και θα κατοχυρώνουν τις εργασιακές σχέσεις, τον κατώτερο μισθό, είναι αυτό που θα αντιμετωπίσει την κατάσταση και θα αντιστρέψει. Και αυτή είναι η δέσμευσή μας. Τρίτο, θα περάσουν οι τράπεζες κάτω από δημόσιο και κοινωνικό έλεγχο. Όταν το λένε κρατισμούς και ιστορίες. Όταν λέμε ότι την κρίση τη δημιούργησαν οι τράπεζες και τα υπερκέρδη και οι φούσκες, το καταλάβανε στην αρχή, αλλά όλο αυτό το μετάτρεψαν σε κρίση χρέους. Όταν λέμε ότι η Ελλάδα θυσιάστηκε για να σωθούν, και μας τα πάνε αυτοί, καθυστερημένα, οι ευρωπαϊκές τράπεζες και η Ευρωζώνη, ορισμένοι το ονομάσαν αλληλεγγύη. Όμως η πραγματικότητα από αυτή τη στήριξη των τραπεζών, σκανδαλώδη στήριξη των τραπεζών, λέει ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση 1-3 δόθηκε για να σωθούν οι τράπεζες και δεν έχουν σωθεί, και μόνο 6 δισεκατομμύρια για την ενεργεία των νέων. Το γεγονός ότι οι τράπεζες, παρά το γεγονός ότι δόθηκαν ατέλειωτα χρήματα και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, να τα κάνουν τι? Να λειτουργήσουν σαν τράπεζες, να δώσουν στην πραγματική οικονομία, να βοηθήσουν τους μικρομεσαίους που θέλουν ένα ξεκίνημα, μια όθηση για να κάνουν κάποιες επενδύσεις, να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας. Αυτοί δεν τα δίνουν. Και όχι μόνο δεν τα δίνουν, οι προσεκτικότεροι αναλυτές των πραγμάτων θα άκουσαν με ανατριχιαστικά τη δήλωση του κυρίου Προβόπουλου που λέει μην ενισχύετε στις τράπεζες, στους κεντρικούς τραπεζίτες, τις μη βιώσιμες επιχειρήσεις. Μιλώντας για τις μικρές επιχειρήσεις, οικογενειακές επιχειρήσεις, αδιαφορώντας για τα χιλιάδες και τα εκατοντάδες χιλιάδες λουκέτα που έχουν μπει σαν μαγαζιά σε επιχειρήσεις και ούτω καθεξής. Αυτό είναι το μέλλον, και μιλώ στους φίλους που είναι σε αυτή την κατηγορία των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, και τα άλλα περί ανάπτυξης που τους λένε είναι φούμαρα, είναι ψεύδος. Επομένως, να ένας ακόμα λόγος ή ο κυρίως λόγος που πρέπει υπό τον έλεγχο του δημοσίου και υπό τον κοινωνικό έλεγχο να διοχετευτεί η ρευστότητα. Δάνεια μας τα κάναν, χρέος είναι αυτά τα χρήματα. Να διοχετευτούν στην πραγματική οικονομία για να μπορέσει να υπάρξει ανάπτυξη. Και αυτό που δεσμευόμαστε ακόμα είναι να βάλουμε μπροστά ένα αναπτυξιακό πρόγραμμα. Να αντιμετωπίσει την ανθρωπιστική κρίση, την κατάσταση που έχουμε βρεθεί, να κρατήσει τα παιδιά μας εδώ, να δώσει ελπίδα στο λαό. Εκεί θα συγκρουστούμε. Γιατί θα βάλουν εμπόδια, γιατί θα βάλουν περιορισμούς, γιατί θα αρχίσουν τόνα, γιατί θα αρχίσουν τ' άλλο. Εδώ λοιπόν θέλουμε και την ψήφο και τη στήριξη του λαού. Γιατί και αυτά θα κρυθούν. Θα κρυθούν μεθαύριο. Δεν είναι τίποτα το αφηρημένο οι ευρωεκλογές, ας πούμε, λίγο τόσο, λίγο εκεί, ή δώστε μας ένα μήνυμα γιατί οι ΣΥΡΙΖΕΙ καβαλήσαν το καλάμι. Και ευχαριστούμε τον κόσμο που μας έδωσε τη δύναμη από τις εκλογές του 2012 και τους διαβεβαιώ ή μάλλον τους λέω ότι μετά το 2012, την έχω ξαναπεί τη φράση, θα το πω,
Και εγώ, ο μοναδικός ευρωβουλευτής, έγινα μάγκα στα ευρωπαϊκά, γιατί πίσω μου ήταν αυτή η δύναμη. Οι περισσότεροι ευρωβουλευτές και ευρωβουλευτίνες που θα εκλέξει ο λαός αυτή τη φορά θα είναι πιο μάγκες όταν έχουν πίσω τους, καταλαβαίνετε ποια είναι, όταν έχουν πίσω τους ένα ισχυρό ποσοστό, ένα κυβερνητικό ποσοστό από το ΣΥΡΙΖΑ. Αλλιώς θα υπολογίζουν, αλλιώς θα κουμαντάρουν, αλλιώς θα βλέπουν, αλλιώς θα τους αντιμετωπίσουμε εμείς. Και επομένως υπάρχει και πρόσθετος λόγος να σε αυτόν τον δρόμο εμείς έχουμε πάρει την απόφαση να πορευτούμε. Ζητάμε λοιπόν για άλλη μια φορά από τον κόσμο, από το λαό, από αυτούς που δεν μας ψήφισαν, ξαναλέω, ούτε το 12 γιατί, ούτε σε αυτές τις αυτοδιοικητικές εκλογές, ενδεχομένως για κάποιους λόγους, να στρατευτούν μαζί σε αυτή την υπόθεση της υπερψήφισης και της Δούρου και του Ευρωψηφοδελτίου. Επιτρέψτε μου να κάνω μια αναφορά, επειδή οι στιγμές είναι κρίσιμες, και να αναφερθώ στους φίλους του Κομμουνιστικού Κόμματος και της αριστεράς γενικότερα. Δεν ξέρω τι μάθημα πήραν από την στάση που κράτησαν στις εκλογές του 2012. Δεν ξέρω τι μάθημα παίρνουν από την κρισιμότητα που βρίσκονται εδώ στιγμές. Δεν ξέρω αν αντιλαμβάνονται το τι ιστορική ευθύνη παίρνουν όταν στρέφονται κυρίως κατά του ΣΥΡΙΖΑ, βάζοντας διλήμματα και ανοίγοντας εμφυλιοπολεμικές, εμφύλιες καταστάσεις μεταξύ της αριστεράς τη στιγμή που έχουμε το θεριό απέναντί μας και που πρέπει και που ήρθαν τα πράγματα, η ιστορική ευκαιρία της αριστεράς να πάρει πρωταγωνιστικό ρόλο. Και τους καλώ να συναισθανθούν αυτή την ευθύνη. Εμείς το είπαμε. Όπου είναι αριστερός υποψήφιος και δεν είναι ο δικός μας, δίχως κουβέντα, δίχως παζάρι, θα τον υποστηρίξουμε. Όπου είναι χρυσαυγίτης, μαύρο. Αυτό δεν είναι μια έκκληση ελεημοσύνης. Είναι η υπογράμμιση της ευθύνης που έχουμε όλοι μας απέναντι σε αυτές τις εξελίξεις. Και με αυτή την συναίσθηση της ευθύνης έκανα αυτή την παρατήρηση. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, είναι σίγουρο ότι αν αυτή τη βδομάδα δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις για να πιστεί ο λαός μας χωρίς διακρίσεις το πόσο κρίσιμα είναι αυτά, και κρίνεται το πρόβλημα το καθημερινό έως το μεγάλο πρόβλημα του τόπου, είναι σίγουρο ότι και με την εμπειρία του θα ενισχύσει το Ευρωψηφοδέλτιο, θα ανοίξει τον δρόμο για ραγδαίες πολιτικές εξελίξεις. Γιατί το επαναλαμβάνω για μια ακόμα φορά. Ισχυρό το μήνυμα του πρώτου γύρου, ισχυρότερο του δεύτερου, αλλά ο στόχος μας είναι η πλήρης ήττα των μνημονιακών πολιτικών και των μνημονιακών δυνάμεων. Και των φανερών και των κεκαλυμμένων. Και των γνωστών που κι αυτοί κρύφτηκαν στις δημοτικές εκλογές, τα δύο μεγάλα υποτίθεται κόμματα, αλλά ταυτόχρονα ξέρουμε ότι και εφεδρείες που σημάτισαν με φυσιολατρική διάθεση, ελιές και ποτάμια, εκεί θα επιχειρήσουν να αθροιστούν, να σταματήσουν την οργή και του κόσμου που θα ενισχύσει την κάλπη του ΣΥΡΙΖΑ, την κάλπη της αριστεράς. Καλούμε λοιπόν όλους, συναισθανόμενοι αυτή την ευθύνη, εμείς θα δώσουμε ό,τι είναι δυνατόν, να πάμε μαζί σε αυτό τον ελπιδοφόρο δρόμο. Και το αποτέλεσμα θα ανοίξει νέους δρόμους, θα δώσει ελπίδα και σε εμάς και στην Ευρώπη, και το αποτέλεσμα θα είναι μια νίκη όλου του λαού και όλου αυτού του τόπου. Επιτέλους να αποκτήσουμε μέλλον, να αποκτήσουμε αξιοπρέπεια, να αποκτήσουμε εθνική κυριαρχία. Είμαστε ένας περήφανος λαός, δεν μπορεί να μας τσαλαγώνει ο καθένας, δεν μπορεί να μας λέει τι θα ψηφίσουμε και πολύ περισσότερο δεν μπορεί να μας εκφοβίζουν διάφοροι σωτήρες ότι τα κάνουν για το καλό του τόπου. Το καλό του τόπου το ξέρει ο λαός, του έχουμε εμπιστοσύνη, αυτό θα είναι το μήνυμα, αυτή θα είναι η νικηφόρα πορεία, ακόμα 5 μέρες, ακόμα 6 μέρες μέχρι που να πιστοποιηθεί και στις κάλπες. Και τότε θα μιλάμε για τις νίκες που το μέλλον θα φέρει, όπως λέει ο ποιητής. Σας ευχαριστώ πολύ.